Άννη, τι γίνεται εκεί στο μετρό τώρα, για πες μας. Έχει συνοδούς επιβατών. Εδώ και μισή ώρα, γιατί κατέβηκα κάτω, δεν επιτρέπεται εμείς να κατέβουμε. Πρέπει να πάρουμε άδεια, αυτό θα γίνει σε λίγη ώρα στις αποβάθρες, να δούμε τι συμβαίνει. Από τις 5.30 ώρα που έχει ανοίξει το μετρό μέχρι και τώρα, ο κόσμος με τις μάσκες του φτάνει στο μετρό και επιβιβάζεται. Εδώ και περίπου μισή ώρα που σας είπα, είδα κάτω γύρω στους 10 υπαλλήλους. Οι περισσότεροι είναι security από ιδιωτικές εταιρείες, στους οποίους μοιράζονταν μάσκες και δίνονταν οδηγίες πώς να βοηθούν τους επιβάτες που θα έρχονται. Θα είναι σε 5 επίπεδα υπάλληλοι, αυτή η βοηθή επιβατών. Το πρώτο επίπεδο θα είναι είσοδος εδώ που βρίσκομαι και δεν έχουν έρθει ακόμα. Ήταν 2 υπάλληλοι που ήταν εδώ, κατέβηκαν να πάρουν μάσκες και να επιστρέψουν. Αλλά δεν έχει και κίνηση τώρα το πρωί. Θα συστήνουν. Δεν έχει πολύ, ναι, δεν έχει πολύ κίνηση ακόμη. Δεν έχει και πού να πάει ο περισσότερος κόσμος. Και η εργασία δεν του. Δεν έχουν ανοίξει καλά, καλά ακόμα. Δεν θα επιστρέψουν σήμερα. Δεν έχουν ανοίξει. Το πρώτο επίπεδο λοιπόν θα είναι εδώ στην είσοδο, που θα τους ζητούν, αν δεν έχουν μάσκα, να φορέσουν. Θα τους δίνουν αυτή η πρώτη οδηγία. Το δεύτερο μάσκα επίπεδο θα είναι στα εκδοτήρια. Όχι, δεν θα τους δίνουν μάσκες. Αν δεν έχουν, θα τους λένε οδηγία ότι κάπου πρέπει να βρουν μάσκα για να. Ναι, η οδηγία είναι να φοράνε μάσκα όταν μπουν. Μαζί σου μάσκα, σωστό. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Το δεύτερο επίπεδο είναι τα εκδοτήρια, όπου κυρίως οι βοηθοί επιβατών θα προσέχουν να μην υπάρχει ουρά. Το τρίτο είναι τα ακυρωτικά μηχανήματα, επίσης για ουρές. Το τέταρτο είναι στις αποβάθρες. Επίσης για το συνωστισμό θα προσέχουν αυτοί οι βοηθοί επιβατών. Και εκεί είναι και το δύσκολο έργο της καταμέτρησης. Δηλαδή το τελευταίο επίπεδο είναι μέσα στα βαγόνια. Πρέπει και εκεί να τηρούνται αποστάσεις και να γίνεται η διαχείριση του πλήθους. Φαντάζομαι θα υπάρχει κάποιος άνθρωπος μέσα από εδώ να κάθεστε με. Με απόσταση. Ιορδάνη, είναι λοιπόν, έτσι όπως μας τα περιγράφει ο Φάνης. Είναι πολλοί κόσμος τώρα. Δηλαδή οι βοηθοί επιβατών είναι πολλά άτομα. Είναι 4-5 άτομα. Βάλανε και τα security. Εμένα μου είπε, βάλανε και τα security. Πώς θα βρεθεί τόσος κόσμος. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουν, εγώ ξέρω από χθες, γιατί έχω δύο φίλους που με πήραν τηλέφωνο, γυρνάνε και κόσμο που έχει άδεια για να συμπληρώσουν, να μπορέσουν να εξυπηρετήσουν τον κόσμο. Δηλαδή, κάποιος που είχε μια άδεια, εν πάση περιπτώσει, ή ειδικού σκοπού και τέτοια, τώρα που είναι σε αυτές τις υπηρεσίες, γυρνάνε πίσω και αν είχε άδεια ειδικού σκοπού, μετά έχουμε άλλα, γεννιούνται άλλα προβλήματα. Έχει ανάγκη. Εν πάση περιπτώσει, τώρα παίζει και το φιλότιμο των ανθρώπων σε αυτά από τα πράγματα. Από τι ώρα θα τους δούμε τους βοηθούς? Από τις 7 η ώρα θα βρίσκονται εδώ, από ό,τι πληροφορούμε. Το μεγάλο πρόβλημα, παιδιά, να σας πω ποιο είναι. Το μεγάλο πρόβλημα θα είναι το μεσημέρι και μετά. Να κάνω μια προσπάθεια. Βεβαίως, βεβαίως. Όχι, δεν θέλουν να μιλήσουν. Είναι. Προφανώς. Λοιπόν, μέσα ήταν τα άτομα που μοιράστηκαν, στους οποίους μοιράζονταν μάσκες, όπως οι δύο κύριοι που φύγανε. Πηγαίνουν και για τα λεωφορεία. Στους 45 μεγάλους σταθμούς, από όπου γίνεται και υπάρχει και σύνδεση με λεωφορείο και μετρό, θα υπάρχουν και αυτοί οι βοηθοί επιβατών, όπως οι δύο κύριοι που έφυγαν τώρα να πάνε στις στάσεις απ' έξω από την πλατεία Συντάγματος. Θα υπάρχει όμως και αστυνομία, διότι δεν έχει καμία αρμοδιότητα αυτός ο βοηθός επιβάτη να αποτρέψει κάποιον που θέλει να μπει χωρίς μάσκα. Άμα δηλαδή του πει κάποιος, άσε με ρε παιδάκι μου, εγώ θα περάσω. Δεν μπορεί να του κάνει τίποτα. Δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Όχι, τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Όμως το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι συστάσεις. Σε αυτούς τους μεγάλους σταθμούς όμως υπάρχουν αστυνομικοί, οι οποίοι έχουν την αρμοδιότητα αυτή και να γράψουν πρόστιμο. Να σου πω κάτι, το πιο σημαντικό θα είναι και το απόγευμα που σχολάει ο κόσμος και θα πέφτουν πολύ πολύ, γιατί τώρα το πρωί, εν πάση περιπτώσει, κάποιος μπορεί να πεις ότι θα κάνει χρήση αυτό της διαφορετικής έναρξης του ωραρίου και θα πάρει λίγο αργότερα το μέτρο. Ναι. Αλλά το απόγευμα που θα σχολάνε οι περισσότεροι, θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Είναι ένα πείραμα, εν πάση περιπτώσει. Θέλει και λίγο υπομονή από τον κόσμο, συνεργαστούμε όλοι μαζί. Ναι. Όπως περάσαμε τον κορονοϊό. Τα δρομολόγια θα είναι πιο τακτικά. Φάνη. Τα δρομολόγια, τώρα επειδή το ρώτησα και αυτό, στις ώρες αιχμής, δηλαδή μέχρι τις 10 το πρωί και από τις 3 το μεσημέρι μέχρι τις 6 το απόγευμα, θα έρχονται ανά 6 λεπτά. Τώρα υπάρχει ένα σχέδιο να επεκταθεί αυτό το εξάλεπτο και στις υπόλοιπες ώρες ή, μου είπανε, να υπάρχουν εφεδρικοί συρμοί, ώστε αν υπάρχει κόσμο, πολλής κόσμος, κάποια στιγμή, να μειωθεί και το εξάλεπτο. Ωραία. Να μειωθεί και το εξάλεπτο. Ωραία.